Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η Νέα Τηλεόραση τελεί υποκατάληψη από τις 8 το απόγευμα. Το πρόγραμμα του σταθμού, όπως έχετε ήδη δει, έχει μεταβληθεί και μπορούμε να παρακολουθήσουμε σε αυτό το σημείο το 20 λεπτό βίντεο διαμαρτυρία για τα θλιβερά γεγονότα που συγκλώνησαν τη χώρα μας τα τελευταία 24 ώρα. Και θα επανέλθουμε με τα γεγονότα της ημέρας. Τους φυλακισμένους! Άνοιξε αυτό το κουτί, παραμύθι να ακουστεί. Η φαντασία σου και η μουσική μας σε ταξιδεύουνε στα πέρα. Και ποιοι τέλος πάντων είναι αυτοί οι χιλιάδες κουκουλοφόροι που ξεχύθηκαν στους δρόμους των ελληνικών πόλεων αυτές τις μέρες? Μήπως είναι χούλιγκαν, μήπως είναι αναρχικοί, μήπως είναι τρέντιδες, μήπως είναι ήμο, μήπως είναι κάγκουρες, μήπως τα ΜΜΕ και αυτοί που τα πιστεύουν έχουν μαύρα μεσάνυχτα? Λοιπόν, οι κουκουλοφόροι είναι κάτι παραπάνω από όλες τις ταμπέλες που αναμασάνε τα ΜΜΕ στην προσπάθειά τους να διαστρεβλώσουν τα κοινωνικά δρόμενα. Είναι τα παιδιά, μικρά και μεγάλα, που για χρόνια συσσωρεύουν οργή και καταπίεση μέσα τους και με αφορμή τη δολοφονία του Αλέξη εξεγείρονται στους δρόμους. Η αποτελεσματικότητα των ΜΜΕ στη διαμόρφωση της κοινής νόμης είναι αδιαφεσβήτητη και αποδεδειγμένη. Η εδραιωμένη παρουσία της τηλεόρασης στα σπίτια και στους δημόσιους χώρους είναι το πιο ισχυρό εργαλείο της εξουσίας. Οι τεχνικές που χρησιμοποιούνται είναι τόσο μελετημένες που μπορεί κανείς να μιλήσει για μαζική πλήση εγκεφάλου. Όπως σε όλους τους κοινωνικούς αγώνες, έτσι και σε αυτήν την εξέγερση, η τηλεόραση θα είναι ο βασικός μοχλός κατασυκοφάντησης και καταστολής της. Παρακολουθήσαμε, κυρίες και κύριοι, το 20 λεπτό βίντεο διαμαρτυρίας. Να υπενθυμίσουμε σε αυτό το σημείο ότι αύριο συλλογικότητες, φοιτητές και εργαζόμενοι έχουν προγραμματίσει στις 12 το μεσημέρι συγκέντρωση και πορεία διαμαρτυρίας με αφετηρία τη Δημοτική Αγορά. Ενώ στις 6 το απόγευμα θα πραγματοποιηθεί αντιρατσιστική πορεία από το Φόρουμ Μεταναστών. Μοιάζικο δεν κάνουν οι εξεγερμένοι, κάνουνε οι τραπέζες και οι ασοφορεμένοι. Ακούτε τα συνθήματα από τις συλλογικότητες που έχουν συγκεντρωθεί στο στούντιο. Εμείς πάμε να συνδεθούμε με τον Ανδρέα Γερακάκη, που είναι στο στούντιο 2 της Νέας Τηλεόρασης, να μας περιγράψει έτσι το κλίμα που δημιουργήθηκε από τις 8 η ώρα εδώ στην Νέα Τηλεόραση. 8 η ώρα είμαστε υποκατάληψη για να προβληθούν κάποια μηνύματα τα οποία προβάλαμε κατόπιν εισήγηση, παράκληση ή κατάληψη, όπως θέλεις να πες το Μαρίνα, των συγκεντρωθέντων. Αυτό έγινε, όλα κύλησαν ομαλά, δεν είχαμε βέβαια κανένα πρόβλημα, όπως το διαπιστώνει και κανείς στον αέρα. Είναι μια ειρηνική κατάληψη. Ακριβώς. Λοιπόν, να το ξεκαθαρίσουμε, να μην πανικοβληθούν και όσοι μας ακούνε, ενδεχομένως να έχουν συνδέσει την κατάληψη με άλλα γεγονότα.
Με άλλα γεγονότα τα οποία λαμβάνουν χώρα αλλού, έτσι, όχι στα Χανιά. Και, εν πάση περιπτώσει, το μήνυμα που θέλησαν να περάσουν όσοι συγκεντρώθηκαν εκεί, παραμένουν ακόμα εδώ στην τηλεόραση, πέρασε ένα συγκεκριμένο μήνυμα, χωρίς σχόλια, χωρίς οτιδήποτε περιττό. Μάλιστα. Όχι στη βία, το κυρίαρχο νομίζω σύνθημα που είδαμε και στο βίντεο, το 20 λεπτό βίντεο διαμαρτυρίας. Λοιπόν, εμείς μπορούμε να συνεχίσουμε, κυρία Αντρέα, το δελτίο μας, φυσικά.